Ίσως έχει ζήσει τον εφιάλτη μιας εισπρακτικής εταιρείας. Χτυπάει το τηλέφωνο με κάποιον άγνωστο αριθμό. Αν απαντήσεις, μια ευγενική αρχικά φωνή σε ενημερώνει για κάποια ληξιπρόθεσμη οφειλή. Μπορεί να είναι η καθυστέρηση μιας δόσης του δανείου, μιας πληρωμής πιστωτικής ή, ακόμη χειρότερα, οι οφειλές κάποιου συγγενικού σου προσώπου. Για τους οφειλέτες που δεν είναι συγκαταβατικοί, αρχίζει ο εκφοβισμός και οι απειλές για πληστηριασμούς, κατασχέσεις, ασφαλιστικά και δικαστικά μέτρα και άλλα τέτοια ωραία. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε την ιστορία της μεγαλύτερης εισπρακτικής στην Ελλάδα. Ποιος τη δημιούργησε, πού πήγε και την έκρυψε και πώς τελικά καταστράφηκε και βγήκε και η ίδια στο σφύρι. Ο Γιώργος Πανόπουλος από το Πανόπουλο. Το επώνυμο Πανόπουλος δεν είναι και το πιο ασυνήθιστο στην Ελλάδα. Πρόχειρα θυμάμαι τον Πανόπουλο που πούλησε τη Σκόντα Ξάνθη στον πρώην σερβιτόρο ανιψιό του Ιβάν Σαββίδη. Και φυσικά το Σπύρο Πανόπουλο, που λέει ότι θα φτιάξει το Supercar με το όνομα Χάος. Έχει φτιάξει και λίστα για προπαραγγελίες, αλλά προς το παρόν δεν έχουμε δει ούτε μπουλόνι. Εμείς θα μιλήσουμε για τον Γιώργο Πανόπουλο από το χωριό Πανόπουλο. Ναι, σε αυτό το βίντεο θα ακούσεις πάρα πολλές φορές το όνομα Πανόπουλο. Μέτρατες και γράψε πόσες φορές το είπα στα σχόλια. Όσοι πετύχουν τον ακριβή αριθμό θα κερδίσουν μισό Πανόπουλο. Το δεύτερο μισό. Ο ορεινός οικισμός Χάνη Πανόπουλου ή Πανόπουλος ή Πανόπουλο βρίσκεται στο οροπέδιο της Καπέλης, στα σύνορα της Αχαΐας με την Ηλία. Το χωριό ανήκει στο Δήμο Αρχαίας Ολυμπίας, αλλά είναι λίγο πολύ στη μέση του πουθενά. Απέχει 40 ιδιαίτερα ορεινά χιλιόμετρα από την Αρχαία Ολυμπία, 42 από την Αμαλιάδα, 39 από τον πύργο Ηλίας και 60 χιλιόμετρα από την Πάτρα. Σύμφωνα με την υπογραφή του 2011, είχε μόλις 216 μόνιμους κατοίκους, 51 λιγότερους από την προηγούμενη υπογραφή του 2001. Ο οικισμός έχει πάρει το όνομά του από το Λίσταρχο Πανόπουλο, που έδρασε στο τέλος του 19ου αιώνα και τις αρχές του 20ου. Το αν είναι ηρωνία ή όχι που σε αυτό το χωριό βρέθηκε να λειτουργεί η μεγαλύτερη εισπρακτική στην Ελλάδα, αυτό θα το αφήσουμε σαν άσκηση για το θεατή. Ο Γιώργος Πανόπουλος γεννήθηκε και μεγάλωσε σε αυτό το χωριουδάκι. Ο πατέρας του ήταν βοσκός, αλλά ο Γιώργος δεν ήθελε να ακολουθήσει την οικογενειακή επιχείρηση. Από νωρίς ήθελε να φύγει από το χωριό και να βρεθεί στο κέντρο των εξελίξεων, στην Αθήνα. Στα τέλη της δεκαετίας του 70 αποφοίτησε από το ΤΕΙ Λογιστικής, αλλά δεν εργάστηκε ποτέ σαν λογιστής. Στόχος του ήταν κάτι πολύ πιο εφικτό εκείνη την εποχή και πιο προσοδοφόρο. Το 1981, τη χρονιά που έγινε κυβέρνηση το παλιό Πασόκ το Ορθόδοξο, πρωθυπουργός ο Ανδρέας και η Ελλάδα ζούσε την αλλαγή, ο Πανόπουλος έκανε τον έργο του πραγματικότητα και διορίστηκε στο δημόσιο. Ο Γιώργος διακρινόταν για την επιμονή και την αποτελεσματικότητά του. Πολύ γρήγορα δικτυώθηκε και άρχισε να εργάζεται για λογαριασμό διαφόρων τραπεζών. Από το 1985 ξεκινά τη συνεργασία του με την Alpha Bank. Η συνεργασία αυτή διήρκησε περισσότερα από 20 χρόνια. Οι γνωριμίες και οι επαφές που δημιούργησε τον βοήθησαν να εξελιχθεί σε ικανότητα επιμελητή και τελικά κατέληξε να ανοίξει το δικό του γραφείο. Η Pano Finance. Το 1999 ο Γιώργος Πανόπουλος ιδρύει την εισπρακτική εταιρεία Pano Finance. Η έδρα της εταιρείας βρισκόταν στο Γαλάτσι και απασχολούσε περίπου 20 υπαλλήλους. Λέγεται πως εκείνη την εποχή, προκειμένου να απτυχθεί αλλά και να κρατήσει το κόστος χαμηλά, είχε και υπαλλήλους που εργάζονταν από το σπίτι μέσω εκτροπής τηλεφώνου. Ο Πανόπουλος είχε τη διορατικότητα να αντιληφθεί ότι ο τομέας των εισπρακτικών εταιρείων στην Ελλάδα μπορεί να κάνει χρυσές δουλειές. Σε αυτό βοήθησε, φυσικά, το θολό και σχεδόν ανύπαρκτο θεσμικό καθεστώς λειτουργίας αυτών των εταιρεών. Με πελάτες τους από τράπεζες μέχρι μεγάλες εταιρείες τηλεπικοινωνιών, οι εισπρακτικές λάμβαναν λίστες με στοιχεία οφειλετών που είχαν καθυστερήσει τις πληρωμές τους. Στη συνέχεια, προχωρούσαν σε ένα ιδιόμορφο τηλεφωνικό bullying των δανειοληπτών. Ξεκινούσαν από απλή δίθεν υπενθύμηση και κατέληγαν να τους εκφοβίζουν με απειλές για πληστηριασμούς, κατασχέσεις, ασφαλιστικά και δικαστικά μέτρα και άλλα τέτοια ωραία. Η τακτική της άσκησης πιέσεων και εκφοβισμού προς όσους δυνατούσαν να εξοφλήσουν τα χρέη τους δεν γινόταν από χερεκακία. Μάλλον. Κάθε οφειλέτη που θα έπειθαν να προχωρήσει σε αποπληρωμή των χρεών, η Pano Finance
θα πληρώνονταν ένα ποσοστό αυτών χρημάτων από τον εντολέα της. Αυτό σημαίνει πως όσο περισσότερες αποπληρωμές οφειλών γίνονταν μέσω της Pano Finance, τόσο περισσότερα χρήματα θα έπαιρνε η εταιρεία. Και υποθέτουμε πως για τους υπαλλήλους που είχαν επιτυχία θα υπήρχαν και τα ανάλογα μπόνους. Δεν ήταν παράλογο λοιπόν να έδειχναν υπερβολικό, ας το πούμε, ζήλο. Αν εσύ είσαι σε καλύτερη οικονομική κατάσταση και έχεις αποταμιεύσεις που θέλεις να τις προστατέψεις από τον πληθωρισμό, μπορείς να τις επενδύσεις. Ο πιο εύκολος τρόπος είναι με έναν δωρεάν λογαριασμό στη Freedom24. Στον προσωπικό μου λογαριασμό της Freedom24 προτιμώ και επενδύω με διαφοροποιημένο τρόπο μέσω ETFs που ακολουθούν το δίκτυ S&P 500. Έτσι μειώνω τον κίνδυνο και την αστάθεια στο χαρτοφυλάκιό μου. Συγκεκριμένα το Vanguard S&P 500 για δολάρια με σύμβολο VUAA και το iShares S&P 500 για ευρώ με σύμβολο SXR8. Στην περιγραφή και το πρώτο σχόλιο θα βρεις το σύνδεσμο για να ανοίξεις το δικό σου δωρεάν λογαριασμό στη Freedom24. Χρησιμοποιώντας το δικό μας link θα έχεις ένα μοναδικό extra bonus. Μάλιστα, αυτή τη στιγμή τρέχει μία περιορισμένη προσφορά μόνο για τον Απρίλιο. Με αυτή μπορείς να κερδίσεις μέχρι και 20 μετοχές αξίας μέχρι και $800 καθεμία. Για δώρο 3 μετοχές. Κάνε κατάθεση άνω των 5.000 ευρώ με τον κωδικό April5. Για δώρο 10 μετοχές. Κάνε κατάθεση άνω των 20.000 ευρώ με τους κωδικούς April5 και April20. Για δώρο 20 μετοχές. Κάνε κατάθεση άνω των 50.000 ευρώ με τους κωδικούς April5, April20 και April50. Η προσφορά ισχύει μέχρι και τις 30 Απριλίου. Η Pano Finance ήταν μία από τις διακριθήσεις εταιρείες του τομέα και κατάφερε να εισπράττει μεγάλα ποσά από τις τακτοποιήσεις των οφειλών. Άλλο όμως η διάκριση και άλλο η γιγάντωση. Όπως διαβάζουμε στην ιστοσελίδα της εφημερίδας Πρώτο Θέμα, link στην περιγραφή, η Pano Finance γιγαντώθηκε όταν άρχισε να συνεργάζεται με τη δικηγορική εταιρεία των Γιώργου και Μάριου Σιούφα. Η εταιρεία Σιούφας και Συνεργάτες ανήκει στους γιους του πρώην Προέδρου της Βουλής, Δημήτρη Σιούφα. Σύμφωνα με το άρθρο της εφημερίδας, οι δύο τότε νεαροί δικηγόροι, 28 και 33 ετών το 2008, είχαν επαφές με τις μεγαλύτερες ελληνικές τράπεζες. Είχαν καταφέρει να τις πείσουν να τους δίνουν πακέτα προσημειωμένων ακινήτων, διαταγών πληρωμών, κατασχέσεων και πληστηριασμών. Από τη δραστηριότητά τους φέρονταν είχαν κερδίσει εκατομμύρια ευρώ. Η εταιρεία Σιούφας και Συνεργάτες αναφερόταν στην ιστοσελίδα της Pano Finance ως επίσημοι νομικοί συνεργάτες. Στο πελατολόγιο που αναγραφόταν στην ιστοσελίδα της εταιρείας φιγουράζαν ονόματα τραπεζών όπως η Alpha Bank, Asbis Bank, ABN AMRO, FBB που ήταν θυγατρικής της αγροτικής, Εμπορική Bank, Eurobank, Marfin Εγνατία Bank, Marfin Λαϊκή Bank και η εταιρεία Σικάρης. Ωστόσο, η ιστοσελίδα δεν υπάρχει πλέον. Πάντα σύμφωνα με την εφημερίδα Πρώτο Θέμα και έπειτα από την αποκάλυψη αυτή, έπαψε η συνεργασία της Pano Finance με τη δικηγορική εταιρεία των Σιούφα. Δυστυχώς, όσο και αν ψάξαμε σε υπηρεσίες caching του ίντερνετ, δεν μπορούσαμε να βρούμε κάποιο αντίγραφο της ιστοσελίδας από εκείνη την εποχή που να έδειχνε τη συνεργασία. Έκτοτε, η Pano Finance ΑΕ ιδρύει μια δεύτερη εταιρεία ενημέρωσης οφειλετών που ονομάζεται Pano Inform ΑΕ. Και λέμε δεύτερη γιατί και η Pano Finance στο μητρό ανώνυμων εταιριών αναφέρεται ως Pano ανώνυμη εταιρεία χρηματοοικονομικών, συμβουλευτικών, τουριστικών, ξενοδοχειακών και εισπρακτικών υπηρεσιών. Ακόμα, η εταιρεία ίδρυσε την Pano κατασκευαστική ΑΕ με σκοπό να δημιουργήσει μια ξενοδοχειακή μονάδα στο χωριό του Γιώργου, το Πανόπουλο, το οποίο εκείνη την περίοδο αναφερόταν και ως εισπρακτοχώρη. Το εισπρακτοχώρη. Γύρω στο 2008, ο Γιώργος Πανόπουλος μετέφερε το στρατηγείο της Pano Finance στο χωριό Πανόπουλο. Και λέμε το στρατηγείο γιατί στο site της εταιρείας, που είναι πλέον διαθέσιμο μόνο από το Internet Archive, αναφέρεται ως υποκατάστημα. Στο μητρό του Γεμί, η διεύθυνση που εμφανίζεται ως έδρα είναι Κρήτης 22 στο Γαλάτσι Αττικής. Αν αναρωτιέσαι γιατί έκανε τη μεταφορά, αναλογείς το εξής. Σε περίπτωση που μια εισπρακτική σε έχει πρίξει αρκετά για να ξεπεράσει τα όρια σου, πού είναι πιο εύκολο να πας για να τους βρεις? Στο Γαλάτσι Αττικής ή σε ένα ορεινό χωριό στη μέση του πουθενά, ένα τετράωρο από την Αθήνα? Σε μια έκταση αρκετών χιλιάδων τετραγωνικών μέτρων,
δημιουργήθηκε το κτίριο από το οποίο ενημερώνονταν οι οφειλέτες για τα χρέη τους, επειδή προφανώς τα είχαν ξεχάσει. Η επένδυση για το κτίσιμο του κτηρίου ανήλθε στο ποσό των 3,5 εκατομμυρίων ευρώ. Το εντυπωσιακό κτίσμα, που περιβάλλεται από λαγκάδια, στάνες με πρόβατα και περιπλανόμενες κότες, είναι σχεδιασμένο για απασχολεί 350 υπαλλήλους αναβάρδια. Με την έναρξη των δραστηριοτήτων της εταιρείας στην περιοχή, προσλήφθηκαν 150 μόνιμοι κάτοικοι του χωριού ως υπάλληλοι. Αν υποθέσουμε πως το 2008 το Πανόπουλο είχε 220 μόνιμους κατοίκους και αφαιρέσουμε τους ηλικιωμένους και τα όποια ανήλικα, συμπεραίνουμε πως ολόκληρο το χωριό εργαζόταν στην πρακτική. Ένας κάτοικος του χωριού, ο Διονύσης Ντελής, δηλώνει στο πρώτο θέμα. Από κάθε οικογένεια προσλήφθηκαν 2 ή και περισσότερα άτομα. Οι νέοι, μόλις έμαθαν ότι ο Πανόπουλος μοιράζει δουλειές, έφυγαν από την Αθήνα και άλλες πόλεις, επιστρέφαν στον τόπο τους για να δουλέψουν. Νεαρά παιδιά, από 22 έως 30 ετών, γύρισαν πίσω και μάλιστα με καλές προοπτικές. Οι μισθοί ξεκινούσαν από τα 700 και έφταναν μέχρι και τις 2.000 ευρώ. Οι υπόλοιπες θέσεις εργασίας συμπληρώθηκαν από νέους που έρχονταν από τις κοντινότερες μεγάλες πόλεις. Ο διευθυντής του υποκαταστήματος της Pano Finance δήλωσε το πρώτο θέμα. Προτεραιότητα είχαν οι νέοι του χωριού μας. Μετά στελεχώσαν την εταιρεία με κόσμο από τον Πύργο και την Αμαλιάδα. Το κτίριο της Pano Finance είναι τόσο ογκώδες, επιβλητικό και παράτερο με το βουκολικό τοπίο της περιοχής που δεν είναι δύσκολο να το εντοπίσεις. Ίσως γι' αυτό, μπαίνοντας στο χωριό, βλέπεις μόνο πινακίδες που σε οδηγούν στις υπερσύγχρονες γηπεδικές εγκαταστάσεις που έχει ο Πανόπουλος. Για ποιο λόγο? Μα για την ομάδα του. Η ποδοσφαιρική ομάδα. Στην Ελλάδα δεν γίνεται να είσαι σοβαρός λεφτάς αν δεν έχεις ποδοσφαιρική ομάδα. Γίνεται δηλαδή, όπως είδαμε στο βίντεο, με τους πλουσιότερους άγνωστους Έλληνες εφοπλιστές. Αλλά ο Γιώργος Πανόπουλος είχε άλλα σχέδια. Το 2007 ιδρύει τον πολιτιστικό φιλαθλητικό όμιλο Πανόπουλου. Στόχος του Πανόπουλου ήταν ο ποδοσφαιρικός όμιλος Πανόπουλου να γίνει το καμάρι του χωριού Πανόπουλου, αλλά και του ίδιου του Πανόπουλου. Απλά πράγματα. Η ομάδα αρχικά στελεχωνόταν από νεαρούς υπαλλήλους της Pano Finance που έπαιζαν μπάλα στον ελεύθερο τους χρόνο. Όμως, οι στόχοι του Προέδρου ήταν υψηλότεροι. Ο Γιώργος Πανόπουλος κατέληξε να εξοδεύει για την ομάδα 200 με 300.000 ευρώ το χρόνο. Αυτό ποσό είναι αστρονομικό για τα δεδομένα των αεραστεχνικών κατηγοριών. Ο Πρόεδρος είναι τρελός για την ομάδα. Αγόραζε παίχτες που δεν άξιζαν ούτε 1.000 ευρώ και τους έδινε 5.000. Μόνο για τον Τίνο Φούφουλα που ήρθε από την Παναχαϊκή λέγεται ότι έδωσε 10.000. Είπε ένας κάτοικος του χωριού, ο Άγγελος Ντελής, στο πρώτο θέμα. Μέχρι και εξτρέμ από τη Σιέρα Λεόνε έφερε ο Πρόεδρος το Πανόπουλο. Ο Πανόπουλος κατασκεύασε ένα πανέμορφο γηπεδάκι με περιποιημένο χλωτάπιτα και ψηφιακό Matrix που έδειχνε το σκορ. Για τους κατοίκους του χωριού εκδόθηκαν 150 με 200 κάρτες διαρκείας που τους μοιράστηκαν προκειμένου να είναι γεμάτες κερκίδες. Ο πολιτιστικός φιλαθλητικός όμιλος Πανόπουλου φορούσε λευκά και πράσινα. Με έτος ίδρυσης το 2007 και έτος διάλυσης το 2013 δεν τελείωσε ακριβώς και ιστορική ομάδα. Όμως, στις 6 αγωνιστικές περιόδους που είχε συμμετάσχει, μόνο επιτυχίες είχε να επιδείξει. Στέφθηκε κυπελούχος της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Ηλίας τα έτη 2011, 2012 και 2013. Φυσικά, οι κούπες εκτίθονταν στο χώρο υποδοχής της Pano Finance. Την περίοδο 2007 με 2008 συμμετείχε στη γάμα ερασιτεχνική κατηγορία της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Ηλίας, όπου στέθηκε πρωταθλήτρια και προβιβάστηκε στη Β' κατηγορία. Την επόμενη χρονιά, από τη Β' ανέβηκε στην Α2. Την αμέσως επόμενη, από την Α2 στην Α1 και καπάκι από την Α1 ερασιτεχνική στη Δ' εθνική κατηγορία. Την αγωνιστική περίοδο 2011 με 2012 και μετά από μεγάλη μάχη, η ομάδα του Πανόπουλου τερμάτισε δεύτερη και δεν κατάφερε να πάρει την άνοδο στη γάμα εθνική κατηγορία. Κατάφερε όμως να τερματίσει πρώτη την επόμενη χρονιά. Εντούτοις, το 2013 τα οικονομικά προβλήματα είχαν αρχίσει για τον πρόεδρο και η ομάδα δεν δήλωσε συμμετοχή στη γάμα εθνική. Τελικά, η ομάδα συγχωνεύτηκε με τον Αστέρα Αμαλιάδας. Και πάλι καλά να λέμε. Ο σύλλογος πήρε 5 πρωταθλήματα και 3 κύπελα σε 6 χρόνια ύπαρξης. Αν είχε συνεχίσει με τον ίδιο ρυθμό, το 2024 ο Μέση δεν θα πήγαινε στο Μαϊάμι, αλλά θα ερχόταν στο Πανόπουλο. Γύρισε ο τροχός. Η Pano Finance
εκτόξευσε τις business της κατά την περίοδο της οικονομικής κρίσης. Τότε η εταιρική της δράση της απέφερε εκατομμύρια ευρώ. Η ειρωνία είναι πως η ίδια οικονομική κρίση ήταν αυτή που την κατέστρεψε. Την εποχή που ο Γιώργος Πανόπουλος είχε βάλει μπροστά την εταιρεία Πάνο Κατασκευαστική ΑΕ, άρχισαν τα οικονομικά προβλήματα. Η Πάνο Κατασκευαστική ιδρύθηκε με σκοπό την κατασκευή μιας υπερπολιτελούς ξενοδοχειακής μονάδας στο Πανόπουλο. Ο Πανόπουλος σκόπευε να μετατρέψει το χωριό του στα αντίστοιχα 3-5 πηγάδια της Πελοποννήσου. Η επένδυση των 6 εκατομμυρίων ευρώ προέβλεπε την κατασκευή ξενοδοχείου 5 αστέρων, ενός γηπέδου ποδοσφαίρου και ενός βοηθητικού γηπέδου με χλωοτάπητα και σύγχρονες προπονητικές εγκαταστάσεις. Στόχος ήταν να χρησιμοποιείται από μεγάλες ομάδες για την off-season προετοιμασία τους. Όπως προείπαμε όμως, τα οικονομικά προβλήματα έκαναν την εμφάνισή τους. Από τις αρχές του 2013, οι πελάτες της Pano Finance άρχισαν και εκείνοι να δυσκολεύονται οικονομικά και να καθυστερούν τις πληρωμές. Με τη σειρά της, και η Pano Finance προχώρησε σε μείωση μισθών και απολύσεις εργαζομένων. Τα επόμενα χρόνια εισήλθαν στο χώρο πιο οργανωμένες και πιο δικτυωμένες εισπρακτικές εταιρείες από την Αθήνα. Οι εταιρείες αυτές ήταν παρακλάδια μεγάλων ομίλων που εξελίχθηκαν ραγδαία κατά την εκαθάριση των τραπεζών από τα κόκκινα δάνεια. Η Pano Finance έχασε από το πελατολόγιο της τις μεγάλες τράπεζες. Στη συνέχεια έχασε και τις εταιρείες κινητής τηλεφωνίας, που και αυτές ήταν σημαντικό κομμάτι του τζίρου της. Αποτέλεσμα ήταν η απόλυση σχεδόν του 90% του προσωπικού της εταιρείας. Στα τέλη του 2015, το πολυτελές γραφειακό συγκρότημα στο Πανόπουλο επανδρωνόταν από μόλις 35 εργαζόμενους, οι οποίοι πληρώνονταν με έναντι. Μάλιστα, ορισμένοι εργαζόμενοι κινήθηκαν νομικά προκειμένου να πάρουν τα διδουλευμένα τους. Μην αρχίσετε τα πω πολύ λυπάμαι και καλά να πάθουν. Ναι, δεν είναι καλή δουλειά το να είσαι σε call center της πρακτικής. Ούτε λέμε ότι κάποιος πρέπει να την κάνει. Όμως, δεν πιστεύουμε ότι οι άνθρωποι αυτοί την είχαν όνειρο ζωής. Να πιέζουν και να απειλούν απεγνωσμένους και οικονομικά εξαθλιωμένους ανθρώπους. Από ανάγκη το έκαναν, προφανώς. Κανείς που δεν έχει κάνει αυτή τη δουλειά δεν ξέρει τι ψυχολογικό βάρος σήκωναν σε κάθε τηλεφώνημα. Χώρια τα πινελίκια με τα οποία σίγουρα θα τους τόλιζαν ορισμένοι οφειλέτες. Και σε κάθε περίπτωση, αν ο εργοδότης τους χρωστάει χρήματα, υποχρεώται τους τα δώσει. Τη Μεγάλη Εβδομάδα του 2016 έπεσε η αυλαία για την Pano Finance, καθώς η εταιρεία ανέστηλε τη λειτουργία της χωρίς τελικά να αναστηθεί την Κυριακή του Πάσχα. Μαζί με την αυλαία φαίνεται να πέφτει και το σφυρί του Δημοπράτη. Η εταιρεία που κάποτε απειλούσε τους οφειλέτες με πληστηριασμούς βλέπει 3 κινητά της να βγαίνουν στο σφυρί με συνολική τιμή εκκίνησης τις 969.200 ευρώ. Συγκεκριμένα, ένα οικόπεδο 2 στρεμμάτων με διόροφη οικοδομή και υπόγειο, συνολικού ευαδού περίπου 1.600 τετραγωνικών μέτρων. Ένα αγροτεμάχιο 20 στρεμμάτων με το ημιτελές ξενοδοχείο και τα γήπεδα που αναφέραμε νωρίτερα. Και ένα αδόμητο οικόπεδο 13,5 στρεμμάτων στα όρια του οικισμού Πανόπουλο. Στις 14 Φεβρουαρίου του 2024 έγιναν οι πρώτοι πληστηριασμοί. Παρότι η μέρα των ερωτευμένων, κανείς δεν αγάπησε τόσο τα προηγούμενα ακίνητα για να κάνει προσφορά. Ο επαναληπτικός πληστηριασμός για τα 3 βασικά ακίνητα της Pano Finance, διότι το σφυρί έχει στοχεύσει και άλλα 2, έχει οριστεί για τις 3 Απριλίου του 2024, που είναι αργότερα από τη συγγραφή αυτού του σεναρίου. Μία εισπρακτική λιγότερη, αλλά στην Αθήνα του 19ου αιώνα, όταν δεν υπήρχε αποχετευτικό σύστημα, οι νοικοκυρές πετούσαν τα σκουπίδια και τα κάθαρτα νερά στο αυλάκι που περνούσε έξω από το σπίτι τους. Σε τέτοια μολυσματικά περιβάλλοντα ευδοκιμεί το φυτό φλόμος. Ο φλόμος είναι σχετικά δηλητηριώδης και οι αναθυμιάσεις του δημιουργούσαν μια αποπνητική ατμόσφαιρα σε όλη την Αθήνα. Κοινώς φλόμος σε όλη η πόλη. Από εκεί πηγάζει η έκφραση. Μπορούμε να πούμε πως οργανισμοί σαν την Pano Finance είναι ο φλόμος των εταιριών, ίσως και της κοινωνίας. Ευδοκιμούν στα στάσιμα ακάθαρτα περιβάλλοντα. Όταν μια κοινωνία βυθίζεται στην οικονομική κρίση, όλο και περισσότερες εισπρακτικές ανοίγουν για να εκμεταλλευτούν την ευκαιρία, εις βάρος των οικοκυριών που απειλούν και τρομοκρατούν. Το ότι οι εισπρακτικές εταιρείες λειτουργούν υπό το μανδύα της νομιμότητας δεν αλλάζει τίποτα. Εξακολουθούν να κάνουν τη βρώμικη δουλειά των τραπεζών, εκφοβίζοντας και πιέζοντας κοινωνικά αδύναμες ομάδες. Μπορεί η κάλτη ιστορία της Pano Finance να έχει την κατάληξη που θα εύχονταν χιλιάδες δανειολήπτες. Αν όμως δεν καθαριστεί σαβούρα στην ελληνική κοινωνία και άλλες φλόμο finance θα συνεχίσουν να ξεφυτρώνουν.